Καλημέρα σας όλοι, Πακιστάνο, Αφγάνος, Ινδιάνο και Μπογγάλος, δηλαδή όλοι ξένοπιωσμένοι σε Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη πάρα πολύ άμα δεν μιλάω καλή γλώσσα στα ελληνικά, γιατί δεν είμαι Έλληνας, δεν είναι αυτό γλώσσα μου. Εγώ δεν πήγα σχολείο στα ελληνικά. Συγγνώμη, πρώτα συγγνώμη. Ήταν μια φίλος μου, Αγίου Στέφανο από Ελλάδα, μια μέρα λέει: «Αβέας, ακούς, έχει 4 ομπρί». Λέω: «Τι?» Λέει: «Μιλάς καλά». Μετά λέει: «Γυλάς καλά». Μετά λέει: «Να φας καλά». Μετά λέει: «Πας καλά». Να πας καλά. Λέω: «Αγίου Στέφανο, αυτό τι είναι?» Λέει: «Αβέας, μιλάς καλά. Άμα έχει καλή γλώσσα και έχει όλοι φίλος σου. Όλοι κόσμο έχει φίλος σου. Άμα μιλάς κακό, δεν κάτσει για σένα μαζί άλλο παιδί. Καταλαβες, μιλάς καλά. Αυτός εγώ λέω. Και είμαι Πακιστανό, είμαι Αφγανός, είμαι Μπογγάλος, είμαι Αλβανός, δηλαδή είμαι ξένο. Είσαι Έλληνας από Ελλάδα. Αυτός είναι χώρα σου. Μην με κοιτάς για μένα έτσι. Μην κοιτάς έτσι για μένα. Γιατί είμαι άνθρωπος. Δεν είμαι ζώα, δεν είμαι χάζο, δεν είμαι προβάτα, δεν είμαι μαλάκα. Είμαι άνθρωπος. Εσύ έχει 2 χέρια, 2 μάτια, μια κεφάλι και εγώ έχω αυτό το πράγμα. Μιλάς καλά για μένα. Ναι, είμαι ξένο, είμαι από άλλο χωριό για σένα εδώ Ελλάδα, μιλάς καλά. Και να φας καλά. Να φας καλά. Δηλαδή γιατί ήταν μια φίλη από Ελλάδα, μια όνομα έχει Μάρια, 24 Δεκεμβρίου. Εγώ δουλεύω μαγαζί στο Μάρια. 24 Δεκεμβρίου Μάρια λέει: «Αβέας, θέλω αύριο 7:30 ώρα εδώ για μαγαζί μου, δηλαδή δουλειά». Λέω: «Μάρια, αύριο έχει 25 Δεκεμβρίου, δηλαδή γιόρτη σου, γιατί δεν πας εσύ εκκλησία, κάνεις προσευχή?» Λέει: «Αβέας, εγώ λέω έλα αύριο 7:30 ώρα και να σου πω αύριο». Μιλάω αύριο. Εγώ 25 Δεκεμβρίου πήγα μαγαζί στο Μάρια. Εγώ κάτσω και κάτσει κρέκλα στο Μάρια. Λέω: «Μάρια, γιατί δεν πας εσύ εκκλησία, κάνεις προσευχή το Θείο?» Λέει: «Αβέας, εγώ δεν θέλω να πάω, κάνω προσευχή στο πάω Θείο, βλέπω βιβλίο». Λέω: «Μάρια, γιατί?» Λέει: «Αβέας, ακούς, άμα πάω εγώ εκκλησία, άμα εγώ πάω στο τζάμι, κάνουμε προσευχή στο Θείο, δεν περνούν για λεφτά σου. Κάνω μαλάκια και κακό πράγμα για σένα. Τι είναι αυτό προσευχή? Γιατί πάω εγώ εκκλησία? Αβέας, άμα θέλω εγώ κάνω προσευχή και έχω μέσα μια εκκλησία. Όλοι οι κόσμοι Έλληνες δεν είναι το ίδιο. Αυτός δεν βλέπει, έχει 5. Αυτός και αυτός και αυτός και αυτός. Δεν είναι όλοι οι Έλληνες το ίδιο. Είναι κακό και έχει καλό. Δεν είναι το ίδιο. Έχει καλό παιδί Έλληνες και κακό παιδί Έλληνες. Και μετά τι λες? Λέει: «Μιλάς καλά, να φας καλά και γυλάς καλά». Άμα εγώ είμαι Πακιστανό, είμαι ξένο, είμαι εργάτης, εγώ δεν έχω πάρα πολλά λεφτά και δεν έχω μηχανικό και εγώ δεν έχω δηλαδή πάρα πολλά λεφτά, εγώ δεν είμαι Έλληνας. Μιλάς για μένα και εσύ είσαι μαύρο, εσύ είσαι αυτό και αυτό και αυτό. Βρε, εσύ είσαι άνθρωπος και είμαι άνθρωπος. Καταλαβες? Γυλάς καλά. Μιλάς για μένα στο ρούχα μου και δουλειά μου και αυτός είναι και αυτό. Ακούς, πάρα πολύ συγγνώμη άμα έχεις κάνει νεύρα στο για μένα αυτό το οποίο μιλάω εγώ, και πας καλά.
Πότε έτσι κάνεις αυτό θέμα, κάνεις καλά πράγμα. Πότε εσύ πας από εδώ στο ζωή, εσύ τελειώνει, πας στο άλλη ζωή. Και μετά πίσω στον κόσμο λέει αυτός ήταν καλό παιδί. Δεν θέλω να κάνει, ο κόσμος λέει αυτός ήταν πάρα πολύ κακό παιδί. Δεν θέλω τέτοια πράγμα. Ακούω σε παρακαλώ, έχει μία θείο πάνω, μόνο μία, αυτό δίνει φαΐ σου και φαΐ μου. Βλέπει αυτός. Εγώ λέω αυτό. Άμα κάνεις εσύ κακό και θείο κάνεις κακό για σένα. Άμα εσύ κάνεις καλό και θείο κάνεις καλό για σένα. Κακό είναι κακό και καλό είναι καλό. Θείο δεν βλέπεις όλοι κόσμο, όλοι παντού. Αυτός βλέπει, αυτός κάνει. Ζωή έχει μόνο μία φορά. Δεν θα έρθει πάλι εδώ. Δεν θα έρθει εσύ πάλι εδώ. Μία φορά εσύ είσαι εδώ. Πότε έτσι φεύγει, πεθάνει εσύ και πίσω έχει και ο κόσμο ποιος είναι φίλος σου και έχει ξαδερφός σου. Όλοι λέει και αυτός ήταν καλό παιδί. Δεν θέλω να αυτός λέει και αυτός ήταν κακό παιδί. Εγώ είμαι εδώ 2-3, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσύ δίνεις δουλειά μου. Ακούς για μένα, φαντίκω στο δηλαδή Ελληνές, ακούς για μένα. Ελληνές φαντίκω, ακούς για μένα, εσύ είσαι φαντίκω. Ποιος κάνεις κομμάτι Πακιστάνο, Βογγάλο και Ινδιάνο και Αλβανός, αυτό, εσύ περώνει αυτός. Και αυτός περώνει για μένα λεπτά, αυτός δεν δίνει μαλακή για μένα. Εγώ κάνω δουλειά και κρεμμύδια και πατάτες και πορτοκάλια. Δηλαδή Τίβα και Πάτρα και Θεσσαλονίκη και Κρήτη. Εσύ περώνει λεφτά στο ποιος κάνεις κομμάτι Πακιστανό, Αλβανός και Ινδιανό και Βογγαλός, αυτό δεν περώνει για μένα. Τι λέει και φαντίκο δεν περώνει. Έλα φαντίκο ρωτάς για μένα, εγώ έχω λεφτά ή όχι. Γιατί άμα εγώ πάρω από για σένα λεφτά και κάνουμε στο πίσω στο Πακιστάν να φας για μένα, να φας αυτός λεφτά, να φας αδερφός, αδερφιά και μαμά και μπαμπά